Να μιλήσουμε, χρησιμοποιούμε. Δεν το τραβάει. Λοιπόν, μην το τραβάς. Τραβάτε όφτε. Λοιπόν, ξεκινάει το πείραμα εδώ. χρησιμοποιούμε μέτος. Μια πέψη light. Κοινό είναι και δύο, Κοίτα εγώ, Ωραία ρε μαλάκα, τυχόν είσαι. δεν πήγα τζάφτα και θυμάμαι, άσε. Βάλε το νερό. Περίμενε. Άνοιξε την. Θα τη βάλω αυτή εδώ. Περίμενε. Μην τη βάλεις ακόμα. Να φύγει το τέτοιο. Ναι, άνοιξε το εσύ. Να έχεις ονειρία και πολύ πάνω. Εντάξει, φτάνει. Κι άλλη ρε μαλάκα, κι άλλο. Πάρα πολύ είσαι. Εκεί μέσα. Τώρα το χωράει να δεις. Δεν χωράνε μαλάκα. Δεν χωράνε ρε. Πράγματα. Έλα, μην μου βάζω. Γρήγορα. Μη μαλάκας είσαι ρε Γιώργο τώρα. Δεν τα έτρακα. Ναι, μαλάκα. Κοίτα τι κάνεις. Τώρα ούτε βόμβα δεν μπορούμε να το κάνουμε.